του νέου αυτού περιφερειακού σχεδιασμού. Πρόκειται για εγκαταστάσεις οι οποίες θα είναι μέσα στον αστικό ιστό. Εγκαταστάσεις που θα είναι δίπλα μας, εγκαταστάσεις που θα μας επιτρέψουν και θα μας οδηγήσουν στο να αλλάξουμε την αντίληψή μας για τα απορρίμματα. Πρέπει όλοι να αντιληφθούμε ότι τα απορρίμματα δεν είναι απορρίμματα άχρηστα, αλλά είναι χρήσιμα υλικά, τα οποία είτε μπορούν να ανακυκλωθούν, είτε μπορούν να είναι χρήσιμα για κάποιους άλλους, αν όχι για εμάς. Είναι απαραίτητο να αλλάξει αυτή η κακή μας αντίληψη για τα σκουπίδια. Τα σκουπίδια δεν είναι για πέταμα. Πρέπει να φτιάξουμε κάτι καινούριο, πρέπει να αλλάξουμε την οτροπία μας. Αυτό το καινούριο, το οποίο για την Ευρώπη δεν είναι τόσο καινούριο, αλλά υλοποιείται, αλλά για τη χώρα μας είναι όνειρο, το οποίο ήταν μια δική μας πρωτοβουλία που αντίστοιχη δεν έχει τύχει δεν έχει λάβει χώρα σε επίπεδο εθνικό. Έχει να κάνει με τα πράσινα σημεία. Τα πράσινα σημεία θα έρθουν σύντομα στην καθημερινότητά μας. Με τέτοιο τρόπο που, πρώτον, θα ομορφαίνουν κάποιες πλατείες και κάποιους κοινόχρηστους χώρους της πόλης μας, δίνοντάς τους νέα αξία, νέο περιεχόμενο, λειτουργικότητα και φιλοξενία. Δεύτερον, θα συμβάλλουν στην περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση και στην ανάπτυξη της περιβαλλοντικής παιδείας των δημοτών γενικότερα. Εκεί όπου είμαστε πάρα πολύ αδύναμοι και είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο δεν μπορούμε να φτάσουμε στα επίπεδα ορθολογικής διαχείρισης των απορριμμάτων που είναι η υπόλοιπη Ευρώπη. Και τρίτον, τα πράσινα σημεία έρχονται πραγματικά να μας αλλάξουν την αντίληψή μας για το τι είναι απόβλητο, τι είναι απόρριμο. Και ειλικρινά, σαν διάδημα αισιοδοξούμε ότι με αυτά που είδαμε μέσα από το διαγωνισμό που υλοποιήσαμε και βέβαια με την πολλή δουλειά που έχουμε να κάνουμε ακόμα, ότι κάτι καλό θα καταφέρουμε. Ξεκινήσαμε έναν αρχιτεκτονικό διαγωνισμό και υλοποιήσαμε έναν διαγωνισμό χωρίς ουσιαστικά να έχει κάποιο κίνητρο. Το κίνητρο ήταν ανύπαρκτο. Η αμοιβή των βραβείων που δώσαμε στις ομάδες που βραβεύτηκαν σε σχέση με την ποιότητα της δουλειάς, τη λεπτομέρεια της δουλειάς και τις ιδέες που κερδίσαμε σαν περιφέρεια, σαν δήμη, σαν πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας, είναι τελείως ανισόρροπο. Είχαμε πάνω από 60 ενδιαφερόμενους και τελικά 12 εντυπωσιακές προτάσεις έργα. Γιατί αυτά είναι έργα για τους αρχιτέκτονες. Και μέσα από αυτή τη δουλειά καταφέραμε εμείς στη διάδημα, πραγματικά σας το λέω για όλα τα στελέχη, να ανακτήσουμε δυνάμεις και πλέον να είμαστε πιο σίγουροι ότι αυτό που πάμε να κάνουμε είναι στο σωστό δρόμο. Ευελπιστούμε ότι σε όλες τις μεγάλες πόλεις της περιφέρειας θα κάνουμε από ένα πράσινο σημείο. Στην Κοζάνη, λόγω του μεγέθους της πόλης, τουλάχιστον 2. Και ήδη οι συζητήσεις με το Δήμο και τις υπηρεσίες είναι σε πολύ προχωρημένο στάδιο. Τα πράσινα σημεία θα είναι η εγκατάσταση που θα είναι δίπλα στον πολίτη. Πέρα από αυτά θα δημιουργηθούν τα κέντρα επαναχρησιμοποίησης των υλικών, εκεί που θα συγκεντρώνονται τα υλικά, τα logistics center, να το πω απλά, τα οποία θα γίνεται ταξινόμηση υλικών και είτε θα οδηγούνται για ανακύκλωση, είτε θα οδηγούνται για επαναχρησιμοποίηση. Με σύγχρονα μέσα, με δικτύωση, με συστήματα ίντερνετ και όλα τα σύγχρονα μέσα που διαθέτουμε. Δεν θέλω να πω κάτι ακόμα, θέλω μόνο να πω ότι αυτές οι εγκαταστάσεις είναι κατά προτεραιότητα χρηματοδοτούμενες από το νέο ΕΣΠΑ και θα τύχουν χρηματοδότησης, αρκεί να κινηθούμε μεθοδικά, σωστά, να οριμάσουμε σωστά τα έργα, να τα διαβουλευτούμε με την τοπική κοινωνία, να τα γνωρίσουν όλοι, να καταλάβουν ότι θα είναι ένα μέρος της λειτουργίας της πόλης και είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε και θα πάμε καλά. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους στη διάδημα, να ευχαριστήσω προσωπικά την Άντια τη Χατζημητράγκα, μια συνάδελφο στη διάδημα, για την επιμονή της να κάνουμε αυτό το διαγωνισμό, γιατί ήταν πολύ δύσκολο, σας λέω, επειδή δεν είχαμε να πατήσουμε κάπου και πραγματικά την ευχαριστούμε και για όλη την προσπάθεια.
Να ευχαριστήσουμε όλους τους ενδιαφερόμενους που πήραν τεύχη και δεν ήταν απλά ότι πήραν τεύχη, ήταν άνθρωποι οι οποίοι πήραν τεύχη και ρωτούσαν, έπαιρναν τηλέφωνο, ρωτούσαν λεπτομέρειες, να μάθουν τι ακριβώς είναι κτλ. Να ευχαριστήσουμε τις 12 ομάδες αρχιτεκτόνων που συμμετείχαν στο διαγωνισμό, τα έργα των οποίων παρουσιάζουμε σήμερα και θα παρουσιάζουμε όλη την επόμενη εβδομάδα. Να ευχαριστήσουμε τα 5 μέλη της Κριτικής Επιτροπής, τα οποία εκλέχθηκαν με κλήρωση από το ΙΠΕΚΑ, δεν είχαμε καμία επαφή σαν διάδημα, με κλήρωση από το ΙΠΕΚΑ μέσα από τον κατάλογο αρχιτεκτόνων όλης της χώρας. Πρόεδρος ήταν ο καθηγητής του Μετσοβίου, ο κύριος Μωραΐτης, ένας εξαιρετικός επιστήμονας, και είχαμε την τύχη να έχουμε μαζί μας στην Επιτροπή και έναν αρχιτέκτονα από την Κοζάνη, τον Κώστα τον Ζιώγα, τον ευχαριστούμε για όλη αυτή την προσπάθεια όλο αυτό το διάστημα. Και με τη σειρά μας σαν διάδημα θέλουμε να συγχαρούμε όλους τους συμμετέχοντες και πολύ περισσότερο τις 3 ομάδες που πήραν τα βραβεία, με τις οποίες κατά προτεραιότητα η εταιρεία θα συνεργαστεί προκειμένου τα δικά τους έργα να πάρουν σάρκα και οστά και να βγουν στις πόλεις όλης της περιφέρειάς μας. Σας ευχαριστούμε ειλικρινά που είστε σήμερα εδώ. Ελπίζουμε να μεταδώσουμε το μήνυμα ούτως ώστε αρκετός κόσμος να είναι το ένασμα αυτό για μια ανοιχτή κουβέντα.